Λόγισον Δέσποτα. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις πολλά έθι Δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ο ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κυριλάς αμαρτίας ημών, δέστατος συγχώρος ενομίας ημίν, Άγιοι επίσκεψε και η έσταση ασθενείας ημών, ένε και εν του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής αγιαστού το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει ημίν σήμερον, και άφησε ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών. Και μη εις ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, την ψυχήν του δούλου σου σώτερ ανάπαυσον, φυλάτων αυτή, εις την μακαρίαν ζωήν την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον, Κύριε, και την ψυχή του δούλου σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδειν, και τα σωδίνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και την ψυχήν του δούλου σου σώτερ ανάπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεώνας πόρος κύσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε την ψυχήν του δούλου σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίων απαύσου κειμένου δούλου του Θεού Αθηναγόρου Πατριάρχου, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτόν πάντλη μέλημα εκούσιόντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξιν χήν αυτού ένθα η δίκαια αναπαύονται τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφριστον αυτού αμαρτιών παρά Χριστό του αθανάτου βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Ευχαριστούμε Συ Κύριε ο Θεός ημών, ότι Σου μόνον το ζήν αθάνατον και η δόξα ακατάληπτος και το έλεος αμέτρητον, και η φιλανθρωπία άφατος και η βασιλεία αδιάδοχος, και ούκ έστι προσωποληψία παρασύ Κύριε. Πάση γάρ ανθρώπη, το κοινόν του βίου έταξας χρέος του όρου πληρωθέντος. Διώσε οικετεύουμεν Κύριε ο Θεός ημών, των δούλων σου Αθηναγόραν Πατριάρχην αδελφών και συλλειτουργών ημών γενόμενων, τον επελπίδη Αναστάσεως ζωής αιωνίου κοιμηθέντα, εγκόλπης Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ ανάπαυτο. Και όστερ επί της γης εν τη εκκλησία σου λειτουργών αυτών κατέστησας, ούτω και εν του ουρανίου σου θυσιαστηρίου ανάδειξον Κύριε. Επί ανθρώπων πνευματική αξία κατακοσμήσας, επί αγγέλων της Σύ δόξη ακατάκριτον πρόσδευσε, αυτός επί της γης την ζωήν αυτού εδόξασας, αυτός δε και την έξοδον του βίου αυτού εν τη εισόδο των Αγίων σου Κύρισον, και το πνεύμα αυτού με τα πάντων των απεώνωση ευαρεστησάντων την αλήθεια. Του Κυρίου δεηθώμε. Ο Θεός των πνευμάτων και πάση σαρκώσει, τον θάνατο καταπατήσιας, τον δε διάβολο καταργήσιας και ζωή το κόσμο του ορισάμενος. Αυτός, Κύριε, ανάπαυσον την ψυχή του και τιμημένου δούλου σου Αθηναγόρου Πατριάρχου. Εν τόπο φωτεινό, εν τόπο φλωρό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα απέδρο οδύνη λύπη και στεναγμός. Παν αμάρτημα το παραυτού παρθέν, εν λόγω η έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ο συγχώρησος. Ότι ου και στην άνθρωπος ως είσαι δικαιούς αμαρτήσεις. Σίγουρα μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Κύριε ελέησον. Χριστέ ο Θεός ημών και Συ την δόξα με να πέμπομαι, και το ανάρτο του Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και δόκιο σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον.
ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση του κεκτημένου δούλου σου Αθηναγόρου Πατριάρχου Χριστό Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπομαι, συν το ανάρκο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και το Ποιος Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχωνος αθάνατος βασιλεύς και αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών τες πρεσβείες του Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων και ενδόξων προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και δικαίου φίλου αυτού Λαζάρου του τετραημέρου, της Αγίας ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Κυριακής εις και την μνήμην ευστελούμεν και πάντων των Αγίων, την ψυχήν του εξημών μεταστάντου δούλου αυτού Αθηναγόρου Πατριάρχου, αδελφού και συλλειτουργού και προκατόχου ημών γενομένου με σκηνές δικαίων τάρτης, εγκόλπης Αβραάμ αναπαύσε και με τα δικαίων συναρρυθμίσε, ημάς δε ελεήσε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Θεωνία Ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.